Είσαι έτοιμος για τη μεγάλη αποστολή? Είμαι έτοιμος. Θέμα είναι να μην δούμε τίποτα, με το βούμε μέσα, μαλάκα, μην πάθουμε κανένα φρίκι. Να πούμε μέσα και δούμε τίποτα φυσιά να κρέμονται και τέτοια. Τότε άστα λαμπρό. Τότε άστα λαμπρό και βγάλε μαλάκα. Φέρνω και εγώ την κάμερα. Τι μαλαπέρδα. Ώρα μας είδα από την κάμερα μετά. Όλα μέσα, κάμερες, αφρί, πόδια, μαλάκα, χέρια, κεφάλι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για την Ναι, επιχείρηση. πάμε. Έτοιμος. Φίλε, εντάξει, φύγαμε, μαλάκα, όλα τα λεφτά. Έλα, μαλάκα, έλα. Τελείωσε, φίλε. Παραλυβία. Έλα γενικό. Μαλάκα, όλα τα λεφτά τελείως, εντάξει φίλε, εντάξει. Μόνο που δεν ήταν εκεί μέσα, μαλάκα. Η αλληλεγγύη, το όπλο των λαών. Πόλεμος στον πόλεμο, των αφεντικών. Έλα, κάτσε. Puta mierda, malaca jodido. Jump back in the bell. Well, how was I to know there was a party going on? There was a splishing and a splash. She was dealing with the beat, moving and a groove and rocking and a rolling. How are you? Good. Bing bang, I saw the whole gang dancing on my living room rug. Yeah, flip-flop, they was doing the bop. All the teens had the dancing bug. There was Lollipop with a Peggy Sue. Good to golly, Miss Molly was even there too. Well, splish splash, I forgot about the bath. I went and put my dancing shoes on. Yeah, I was rolling and a strolling, reeling with the beer, moving and a groove, splishing and a splash.